Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε εδώ στο Polytechnic Café. Εγώ, όπως βλέπετε, είμαι πλέον ακατάλληλος για να προλογίσω μια τέτοια έκδοση. Γιατί και κυριόδουλος είμαι και αγύμναστος είμαι. Και απευθυνόμενος στο συγγραφέα και στο συνομιλητή του, θα ήθελα να μάθω κι εγώ σήμερα αν υπάρχει σωτηρία για ανθρώπους σαν και εμένα. Θέλω ιδιαιτέρως να ευχαριστήσω τον συγγραφέα Γιώργο Τουλιάκο και τον εκδοτικό οίκο Αστάρτη για αυτή την ευκαιρία που μας δίνει, για ένα βιβλίο το οποίο στον τομέα του κλείνει ένα βιβλιογραφικό κενό. Γιατί μέχρι σήμερα κάτι ανάλογο δεν είχαμε στην ελληνική βιβλιογραφία. Και θέλω να τον ευχαριστήσω ιδιαιτέρως, γιατί ό,τι μας δίνει, μας το δίνει μέσα από έναν τρόπο επιστημονικό, αλλά με έναν τέτοιο τρόπο που βγάζει και το πάθος του για όλη αυτή την υπόθεση. Παρουσιάζουμε το βιβλίο Διατροφολογία, Ασφυσιολογία, Φαρμακοδιέγερση στο άθλημα της σωματοδόμησης. Με τις εκδόσεις Αστάρτη έχουμε μια συνεργασία εδώ και πολλά χρόνια. Το ότι ο εκδοτικός οίκος, πέρα από τα υπέροχα λογοτεχνικά βιβλία που μας έχει χαρίσει και της ελληνικής και της παγκόσμιας λογοτεχνίας, τον τελευταίο καιρό μας δίνει και τέτοια βιβλία τα οποία λείπουν και τα οποία είναι εργαλεία για τους ανθρώπους που σχετίζονται με το αντικείμενο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να θυμίσω ότι τα βιβλία υπάρχουν στην είσοδο του χώρου και όσοι δεν το έχουν προμηθευτεί μπορούν να το προμηθευτούν, γιατί ο συγγραφέας θα το υπογράψει. Δεν ξέρω αν η κυρία Βασιλάκου θα ήθελα να μας πει δύο λόγια. Έφη μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πιο πολύ. Ωραία. Θα μπορούσατε να το πείτε και από μικροφόνο. Αλλά ξέρω, με βάζετε και σας εκπροσωπώ εγώ. Γεια σας, και από μένα. Ονομάζομαι Στάθος Τσίκουρας, είμαι πρόεδρος της Πανεπιστημίου της Ελλάδος στο Άδειο Κοντό. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γιώργο Τουλιάκο. Με τον Γιώργο μας συνδέει μια φιλία, κοινά βιώματα στον πρωταθλητισμό και κοινή γνωστή στο σπίτι. Κάνουμε την προπόνηση μαζί εδώ και 6 μήνες, όταν ζήτησε τη βοήθειά του να επανέλθω αγωνιστικά. Το άθλημα της σωματοδόμησης αφορά από πίσω στη μυϊκή καλλιστησία, συμμετρία και αποσκοπεί στη μέγιστη μυϊκή ανάπτυξη με το λιγότερο ύπος. Εμείς στο σπίτι χρησιμοποιούμε ασκήσεις του βιβλίου, αλλά που αποσκοπούν στην εκρηκτικότητα και όχι στη μυϊκή ανάπτυξη. Παραδείγματος χάρη, στριψίματα, ανέβασμα σε ψηλό στεπ, εκρηκτικά ειδικαφύγματα με μπάρα. Επίσης, η διατροφή, που είναι τόσο σημαντική, μέσα στο σύγγραμμα του Γιώργου μας δίνει σχήματα πώς μπορούμε να το πετύχουμε, ενώ στο δικό μας χώρο δεν ήταν και τόσο εξειδικευμένα επιστημονικά. Όλα αυτά όμως είναι μέσα στο μυαλό. Τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο όταν υπάρχει προγραμματισμός, αγάπη, πείσμα και ισχυρή θέληση. Το βιβλίο του Γιώργου, μέσα από την προσωπική του εμπειρία σαν αθλητής και γιατρός, καταγράφονται σε αυτό το σύγγραμμα. Εμείς, σαν αναγνώστες, πρέπει να το πάρουμε σαν μια εμπειρία ζωής, κάτω από το πρίσμα της επιστήμης στο συγκεκριμένο άθλημα. Το βιβλίο είναι ένας οδηγός για να διευρύνουν οι γνώσεις μας για το άθλημα της σωματοδόμησης και στα 3 επίπεδα: ασφυσιολογία, διατροφή, φαρμακοδιέγερση. Αλλά και να δουν τα πράγματα σε μια θέση ως προς το σύνολο του αθλήματος. Το βιβλίο του Γιώργου απευθύνεται και στην κατηγορία των αθλούμενων, μη αθλητές, αλλά και αυτών που θέλουν να έχουν μια επιστημονική προσέγγιση. Η ανάλυση της διατροφής μαζί με τα σχήματα προπόνησης με βάρη και τη σωστή αγωγή συμπληρωμάτων, παύλα φάρμακα, κάνει το βιβλίο μοναδικό στο είδος του. Σαν πρώην πρωταθλητής,
θα ήθελα να πω ότι το βρήκα πολύ καλά καταρτισμένο σε δομή και ύφος. Μακάρι να υπάρχουν και στο δικό μας χώρο ανάλογα συγγράμματα, τόσο απλά αλλά και τόσο στοχευμένα. Τέλος, θέλω να καταλήξω για τη φαρμακοδιέγερση, που είναι ένα ταμπού στην εποχή μας, ότι πρέπει να γίνεται μόνο κάτω από τον επιστημονικό έλεγχο γιατρών που γνωρίζουν το αντικείμενο. Μετά από όλα αυτά, θα δώσω το λόγο στον Γιώργο να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες για το σύγγραμμά του. Ευχαριστώ. Εγώ, γεια σας και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο και πρωταθλητή Σταύρο Τσίπουρα για την προλόγησή του. Είναι η τρίτη παρουσίαση σε μεγάλη πόλη, μετά την Πάτρα, τον Πειραιά και τη Θεσσαλονίκη, μάλλον η τέταρτη. Και οι πωλήσεις πάνε αρκετά καλά και μέσα στο φθινόπωρο αναμένει τη δεύτερη επανέκδοση, η οποία θα είναι σε βελτιωμένη μορφή. Έχουν γίνει προσθήκες και στα 3 μέρη, μαζί με νέες φωτογραφίες και νέες γνώσεις. Ήθελα να ευχαριστήσω όσους ήρθαν και γενικά για την ανταπόκρισή σας στην αγορά του βιβλίου. Και ο λόγος περνάει σε εσάς για οτιδήποτε έχετε να ρωτήσει, είτε για διατροφή, ασφυσιολογία, είτε για κάποια θεραπεία. Σε κάποια φάση αναφέρθηκε ότι το θέμα της φαρμακοδιέγερσης αναβολικών είναι όντως, τουλάχιστον στην ελληνική κοινωνία, ταμπού. Πιστεύεις ότι θα έπρεπε όλοι οι νέοι που θέλουν να ασχοληθούν με το σιδερένιο άθλημα της ομαδοδόμηση να γνωρίζουν εξ αρχής όλη την πραγματικότητα, ότι π.χ. οι top πρωταθλητές δεν αποκτάνε αυτό το σώμα χάρη σε πρωτεΐνη, κρεατίνη και λοιπά συμπληρώματα, αλλά με τη χρήση αναβολικών και όχι μόνο. Και η δεύτερη ερώτηση είναι εφόσον κάποιος ξεκινάει τη χρήση των αναβολικών, θα ήταν προτιμότερο να χρησιμοποιεί σιγά σιγά να ψάχνει τη δόση από μια μεσαία δόση μέχρι αυτή να σταματήσει να αποδίδει και αργότερα να αρχίσει να προσθέτει κι άλλα, ή μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα μείγμα, μια σειρά διαφορετικών αναβολικών για να πετύχει τον ίδιο στόχο σε μικρότερο διάστημα. Αυτό. Λοιπόν, Θοδωρή, στο πρώτο σκέλος της ερώτησής σου, είναι κοινό γνωστό, αν και δεν είναι επίσημα αποδεδειγμένο, ότι ο πρωταθλητισμός είναι η ακραία μορφή αθλητισμού, όπου είναι για λίγους, οι οποίοι έχουν το γενετικό χάρισμα, το ταλέντο δηλαδή, και αποσιώνουν τη ζωή τους, θυσιάζοντας άλλα πράγματα, για να ξεχωρίσουν, αλλά στους καλύτερους, δηλαδή είναι ο αφρός. Όταν θέλεις να αποδίδεις σε τόσο υψηλό επίπεδο, δεν μπορείς να το κάνεις με μυστικές δυνάμεις για 2 λόγους. Πρώτον, διότι δεν θα αντέξεις την πολύ σκληρή προπόνηση, η οποία δεν βγαίνει χωρίς βοηθήματα. Και δεύτερον, διότι το σώμα δεν δείχνει το ίδιο όταν γίνει προσθήκη φαρμακευτικών ουσιών πάνω σε αυτό. Σε όλα τα αθλήματα, δεν μιλάω μόνο για το bodybuilding, το οποίο είναι πιο εμφανές, αλλά τόσο σε ομαδικά και ατομικά αθλήματα, σε ολυμπιακούς αγώνους ή διασυλλογικές αναμετρήσεις ή παγκόσμια πρωταθλήματα, πολλοί, όπου υπάρχουν και τα τεράστια συμβόλαια, πολλοί καταφέρνουν σε αυτόν τον τρόπο, πάντοτε μέσω ιατρικής κάλυψης, για να ξεχωρίσουν και για να δικαιολογήσουν το όνομα το οποίο έχουν. Στο δεύτερο σκέλος υπάρχουν 2 στρατηγικές. Υπάρχει και η μέθοδος της πυραμίδας, όπου προοδευτικά από εβδομάδα σε εβδομάδα αυξάνεις κλιμακωτά τη δόση, διότι υπάρχει και εξοικείωση υποδοχείων, όπως είπες, και μετά ο οργανισμός δεν είναι το ίδιο. Αλλά αυτό εγκυμονεί ότι στην κορύφωση θα πάρεις τόσο μεγάλη δόση, οι οποίες μπορεί να δημιουργήσουν άλλα προβλήματα. Και υπάρχει και η πιο συντηρητική μέθοδος, η οποία είναι και για πιο μακροχρόνια θεραπεία, όπου παίρνεις δόση στο ρελαντί για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Μπορεί να μην έχεις την υπερδοσολογία η οποία
μέχρι ενός σημείου φέρνει και αποτελέσματα, αλλά να ξέρετε ότι και οι παρενέργειες είναι δοσοεξαρτώμενες και χρονοεξαρτώμενες. Εγώ πιστεύω ότι μια ήπια συντηρητική αγωγή σε βαθμό ρελαντή είναι πιο ασφαλής και λιγότερο επώδυνη, διότι δημιουργούνται και προβλήματα με τις μεγάλες δόσεις και σε θέμα αποστημάτων. Και οικονομικά είναι πολύ πιο δυσβάσταχτο το να παίρνεις, να κάνεις τη μέθοδο της πυραμίδας, διότι σε ένα σημείο θα κορυφώσεις και μετά να ξέρεις ότι θα πέσεις από την κορυφή που ήσουν. Επομένως, αυτό το πέσιμο θα σου δημιουργήσει και ψυχολογικό δεζαβαντάζ, αλλά και ουσιαστικό, διότι θα φτάσει σε ένα σημείο που θα παίρνεις το 1/5 από ό,τι όταν κορύφωσες. Αυτά πιστεύω, δεν ξέρω να σε κάλυψα. Γεια σας, Γιατρέ. Ευχαριστούμε πολύ για τη βιβλία, γιατί είναι καταπληκτικό και μας χρειαζόταν. Μια ερώτηση θέλω να κάνω. Έχω ακούσει σε μια ομιλία σας, όπου κάποιος ρώτησε για τα αναπολικά και του είχατε πει ότι είναι όπως το τσιγάρο. Δηλαδή, κάποιος μπορεί από το τσιγάρο να πεθάνει στα 50 και κάποιος άλλος μπορεί να μην έχει τίποτα και να πεθάνει στα 90, αν θυμάμαι καλά. Και θέλω να ρωτήσω για τα συμπληρώματα της διατροφής, ότι έχετε πει ότι δεν είναι τοξικά. Συνεπώς, η χρήση συμπληρωμάτων με τη δόση την οποία αναγράφεται πάντα σε μια συσκευασία για μεγάλο χρονικό διάστημα της ζωής μας, μπορεί να μας δημιουργήσει αυτό το πρόβλημα. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, σχετικά με το πρώτο που είπες, κάθε οργανισμός είναι διαφορετικά. Υπάρχει βέβαια και μια κοινή βάση, ένας κοινός παρονομαστής. Αυτό σημαίνει όμως ότι μπορεί και ένας άνθρωπος να κάνει υγιεινή ζωή και να απέχει από οτιδήποτε είδος κατάρρευση και να πεθάνει στα 50 του, από ένα ανέβρεσμα π.χ. Και κάποιος άλλος να καπνίζει μέχρι τα 80 του και να είναι και υπερβολικά παχύτατος και να μην έχει πάθει άμφθαμα του μυοκαρδίου. Σίγουρα όταν κάνεις καταχρήσεις χωρίς να έχεις μια πρόληψη και μια καλό lifestyle, με εξετάσεις, με υγιεινή διατροφή και μια καθημερινή αεροβική άσκηση για την καρδιά και τους πνεύμονες, ρισκάρεις περισσότερο. Φυσικά εξαρτάται και από τον παράγοντα ότι έχει τύχει κάποιος να έχει ανέβρισμα και να μην παρουσιάσει ποτέ στο υπερτατιστικό επεισόδιο, επομένως να μην γίνει ρήξη και να μην πεθάνει. Σχετικά για το δεύτερο σου ερώτημα, ήμουν σαφής ότι τα συμπληρώματα είναι φυτικές ουσίες. Όλες οι ουσίες των συμπληρωμάτων υπάρχουν μέσα στον οργανισμό, ακόμα και η κρεατίνη συντίθεται στους ανθρώπους και το είπα. Είναι ουσίες οι οποίες δεν είναι απαγορευμένες από τις ΔΟΕ. Είναι ουσίες μη φαρμακευτικές, για αυτόν τον λόγο δεν πολλούνται στα φαρμακεία και δεν χορηγούνται με ιατρική συνταγή. Συνεπώς είναι ουσίες νόμιμες, αλλά δεν έχουν την αποτελεσματικότητα των φαρμάκων. Οι αναγραφόμενες δόσεις είναι πολύ συντηρητικές και δεν δημιουργούνται κανένα πρόβλημα. Το μόνο πρόβλημα που μπορείς να παρουσιάσεις από κάποιο συμπλήρωμα είναι τα διεργευτικά, δηλαδή είτε θερμογεννητικά είτε νητρόι, τα οποία σε τριπλάσια δοσολογία π.χ. και αν υπάρχει ένα ιστορικό αριθμίας ή υπέρτασης, μπορεί να δημιουργήσουν είτε εγκεφαλικό αιμορραγικό, είτε μαρμαριγή, είτε έμφραγμα. Αλλά στις αναγραφόμενες δόσεις είναι πολύ συντηρητικές. Αλλά και η υπερδοσολογία κρεατίνης να κάνεις, για παράδειγμα, θα παρουσιάσει μια διάρκεια μόνο. Η υπερίσια θα αποβληθεί. Τώρα η κρεατίνη όμως, έχω αναφέρει και στο δεύτερο βιβλίο αναφέρω καλύτερα ότι πρέπει να γίνεται με κάποιους κύκλους, δηλαδή ξεκινάς μια υπερπλήρωση για μια εβδομάδα, συνεχίζεις 3 εβδομάδες συντήρηση και μετά από ένα μήνα χορήγησης, την διακόπτεις για άλλο ένα μήνα και μετά ξανασυνεχίζεις. Γιατί η κρεατινίνη αυξάνει την τιμή, η κρεατίνη αυξάνει την τιμή της κρεατινίνης και αυτό είναι πιο αξιόπιστος δείκτης ναυστικής λειτουργίας. Τώρα, η υπερδοσολογία μερικών βιταμινών, των λιποδιαλυτών, δηλαδή α, δ, ε και κ, όπως και κάποιων μετάλλων, ψευδάγιος, μαγκάνιος, χαλκός,
Είναι τοξικά αυτά τα μέταλλα, όπως και αυτές οι λιποδιαλυτές βιταμίνες, γιατί αρτίζονται στο σηκώτη. Το σύμπλεγμα B και η C είναι υδατοδιαλυτές και από βάλτο, δηλαδή δεν έχει κάποια τοξικότητα από αυτές. Τώρα, η πρωτεϊνοφαγία, η έντονη, θα ανεβάσει την ουρία, η οποία όμως δεν είναι και αξιόπιστος δείκτης, γιατί έχει να κάνει και με την υδατάτωση. Το ίδιο και με τα μηνοξέα συμβαίνει. Εγώ νομίζω ότι μπορείς να τα παίρνεις με ασφάλεια σε συντηρητικές δόσεις για μεγάλο χρονικό διάστημα, μετά τα κόβεις, έτσι, και μπορείς μετά να ξαναεπανέλθεις αυτά. Αλλά γενικά όχι, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και πολλοί τα παίρνουν και για θέμα υγιεινού lifestyle. Κάποιοι, ας πούμε, όπως η γλυκοζαμίνη και η χλωροετίνη, παίρνονται προληπτικά στην τρίτη ηλικία για τις αρθρώσεις. Όχι σαν θεραπεία, αλλά σαν πρόληψη. Και από μένα. Είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι στο σεμινάριο. Θα ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση, κατά τη γνώμη σου, πόσα χρόνια πιστεύεις ότι πρέπει να έχει στην πλάτη του ένας αθλούμενος που ασχολείται με τα βάρη και από ποια ηλικία θα είναι σωστό να ξεκινήσει και στην πορεία πόσα χρόνια, αυτό που έλεγα, πρέπει να περάσουν για να πούμε ότι είναι έτοιμος να ξεκινήσει κάτι με τη βοήθεια φαρμάκων για να δει το κάτι παραπάνω στο σώμα του. Ευχαριστώ για την παρουσία σου, Κώστα. Λοιπόν, η άσκηση με αντιστάσεις στα βάρη και όχι η άσκηση βαρών, το οποίο είναι άλλο άθλημα, έχει κατηγορηθεί ότι σταματάει το ανάστημα στην φιλική ηλικία. Αυτό είναι μύθος, όπως θα αναφέρω και στο δεύτερο μου βιβλίο, διότι ισχυριζόντουσαν ότι η υπερβολική ανάπτυξη των ιών δεν δίνει τη δυνατότητα στα οστά να μεγαλώσουν. Αντιθέτως όμως η άρση βαρών με το επολέζεται και το αρασέ δημιουργεί μια μικρή καθίζηση στους σπονδύλους και όταν τα μεσοσπονδύλια βήματα γίνει μια καθίζηση, τότε χάνεις από το τελικό σου ύψος. Επομένως η άρση βαρών είναι που εμποδίζει την ανάπτυξη στην εφηβική ηλικία. Απέναντί στα βάρη, επειδή κατά τις βασικές ασκήσεις άρσης θανάτου σκοτ παράγονται τόσο η σωματοτροπίνη όσο και η τετοστερόνη, δημιουργεί ένα ορμονικό προφίλ το οποίο βοηθάει στην ανάπτυξη. Εξού και όταν θέλουμε να δημιουργήσουμε μια πρώην είδη σε ένα παιδάκι το οποίο έχει καθυστέρηση, του δίνουμε τετοστερόνη η οποία συγκλίνει τις επιφύσεις πρόωρα. Όπως και η σωματοτροπίνη δίνουμε σε νάνους για να ψηλώσουν. Λοιπόν, όμως είναι κατά της φαρμακοδιάγερσης σε εφηβική ηλικία, διότι αυτό είναι ένα έγκλημα ορμονικό, δεδομένου ότι οι ορμόνες του εφήβου είναι στα ύψη απομόνωσης και δεν πρέπει να διαταράσει αυτό το περιβάλλον που υπάρχει. Και αυτά ηρεμούν μετά την ηλικία των 20. Κοίταξε, σε αυτό που είπες πόσα χρόνια πρέπει να γυμναζόμαστε, εξαρτάται και το σωματότυπο, δηλαδή σκελετική δομή, και το μεταβολισμό, αν είναι εκτόμορφος ή ενδόμορφος. Εξαρτάται και από τη γενετική, τι μυϊκές ίνες έχει αυτό το άτομο. Αν έχει για λευκές ή κόκκινες, το οποίο είναι για αντοχή ή για sprint. Συνεπώς δεν μπορείς να απαντήσεις έτσι απόλυτα, αλλά στο δικό μου παράδειγμα, π.χ. εγώ ξεκίνησα πρώτη φορά γυμναστήριο στα 16 μου στην πρώτη ηλικίου και μετά σε καθημερινή βάση στο πρώτο έτος του πανεπιστημίου, στα 18 μου. Από τα 18 μέχρι τα 24 έκανα απλά βάρη χωρίς να ξέρω τι σημαίνει η αθλητική διατροφή εξειδικευμένη. Μετά τα 24 ξεκίνησα τα συμπληρώματα και στα 26 μου που έκανα τον πρώτο αγώνα έκανα μια πολύ πρωτόγονη προετοιμασία με πολύ λίγα βοηθήματα. Δηλαδή ουσιαστικά είχα περίπου γύρω 10 χρόνια στην πλάτη μου κάνοντας βάρη. Και από τον πρώτο μου μέχρι τον τελευταίο μου αγώνα μεσολάβησαν άλλα 10 χρόνια. Δηλαδή στον τελευταίο μου αγώνα στα 36 μου έκανα 20 χρόνια βάρη,
και έκανα σποραδικές θεραπείες μέσα σε μια δεκαετία. Εγώ πιστεύω πολύ στη γενετική δομή του κάθε ατόμου. Δηλαδή, μπορεί δύο άτομα να κάνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα και μέσα σε ένα χρόνο ο ένας να έχει τρομακτική εξέλιξη λόγω του ότι είναι γενετικά πεπισμένος. Επομένως, υπήρχε και αυτός ο παράγοντας, όχι μόνο στη σωματοδόμηση, αλλά και σε άλλα αθλήματα. Π.χ. στο σχολείο, από 100 παιδιά ξεχωρίζουν τα 3 και μπορούν και συνεχίζουν στο στίβο, ας πούμε. Επομένως, δεν είναι απόλυτο αυτό, έχει μια υποκειμενικότητα, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται μια 5ετία έτσι ώστε το σώμα να δουλέψει καλά, διότι άλλη όψη έχει ένα σώμα το οποίο κάνει 2 χρόνια και άλλο ένα το οποίο κάνει 4. Έχει περισσότερη μυϊκή ωριμότητα και λεπτομέρεια. Γι' αυτό το λόγο και στους 35 με 40 οι αθλητές μπορεί να μην έχουν την ίδια δύναμη, αλλά έχουν περισσότερη μυϊκή λεπτομέρεια. Που σημαίνει δηλαδή ωριμότητα. Μιλήστε μας λίγο για το ασκησιολόγιο στη σωματοδόμηση. Πόσα σετ, πόσες ασκήσεις αναμεική ομάδα στο αρχάριο επίπεδο, τι διαλύματα, γενικά την ποικιλία που προτείνεται και πώς αυτή εξελίσσεται στα επόμενα στάδια του ασκούμενου, στο μέσο επίπεδο και στο προχωρημένο επίπεδο, για να καταλάβουμε, να πάρουμε μια ιδέα πώς εξελίσσεται η προπόνησή του ξεκινώντας και φτάνοντας και τελειοποιώντας το σώμα του. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Αντρέα, που ήρθες. Ο Αντρέας Ναρδάτος είναι παλιός πρωταθλητής σε 400 μέτρα. Λοιπόν, το ασκησιολόγιο που σας αναφέρω στο βιβλίο είναι ως εξής. Έχουμε τις βασικές ασκήσεις με αλτήρες και με μπάρες, τα ελεύθερα βάρη δηλαδή, και έχουμε και τα μηχανήματα. Τα ελεύθερα βάρη θέλουν καλή νευρομυϊκή συναγωγή και καλό έλεγχο του σώματος και ισορροπία και διηγείται πολύ περισσότερες μυϊκές ίνες από τα μηχανήματα. Τα μηχανήματα όμως έχουν το πλεονέκτημα ότι απομονώνουν καλύτερα τον μυ και είναι πιο ασφαλή για τραυματισμούς. Και επίσης σε περιόδους δίαιτας όπου δεν έχουμε την ίδια αντοχή και το ίδιο γλυκογόνο στους μυς μας, είναι πιο ασφαλή και πιο εύκολα στην εκτέλεση της ασκήσης. Όμως, πιο πυκνό σώμα διαμορφώνεις με τα ελεύθερα βάρη και άλλο σώμα με τα μηχανήματα, τα οποία είναι περισσότερο για διαχωρισμό. Έχουν το πλεονέκτημα δηλαδή να αφαιρείς πλάκες και να κάνεις τα λεγόμενα drop set. Τώρα, εγώ είμαι υπέρ του να γυμνάζεις μία μυϊκή ομάδα τη φορά, έτσι ώστε να στέλνεις το αίμα μόνο εκεί αποκλειστικά. Βέβαια, αν δεν έχεις την πολυτέλεια χρόνου, γυμνάζεις το στήθος σου με τους τρικέφαλους, διότι προθερμαίνονται οι τρικέφαλοι στην προπόνησή τους και δημιουργείται ένα ζέσταμα και είναι έτοιμοι μετά. Όπως στην πλάτη με τους δικέφαλους ή και με τους οποίους τους δελτοειδείς. Και μετά φυσικά τα πόδια επιβάλλεται να έχουν μία μέρα μόνο τους, διότι είναι πολύ μεγάλη μυϊκή ομάδα, χρειάζεται τρομακτική ενέργεια. Και εγώ όσο πέραν τα χρόνια δεν μπορώ σε μία προπόνηση να κάνω και θα κάνω σε 2 σπαστά προς και πίσω. Τη μία προπόνηση κάνω το τρακέφαλο στους άγωγους και την άλλη κάνω οπίσθους μοιραίους, κλουτούς και γαστοκλινίους. Λοιπόν, τώρα τα σετ. Τα σετ και αυτό είναι κάτι υποκειμενικό, δεν μπορείς να πεις 3, 2 ή 4. Εγώ είμαι υπέρ της μεθόδου του heavy duty του Mike Menzel του Dorian Yates, ο οποίος έκανε πλην του ζεστάματος, έβαινε πάρα πολύ δυνατά σε ένα μέγιστο σετ με 8 επαναλήψεις. Όμως το καλό ήταν ότι χρησιμοποιούσε πάρα πολλές ασκήσεις έτσι ώστε να υπάρχει μεγάλη ποικιλία και να χτυπάς το μία από διαφορετικές γωνίες. Το μειονέκτημα είναι ότι δημιουργούνται τόσο μεγάλα φορτία στους τέμους και στους συνδέσμους, όπου υπάρχουν συχνοί τραυματισμοί και συνήθως σε τέτοιες μεγάλες εντάσεις δεν μπορείς να έχεις μεγάλη διάρκεια χρόνου. Επίσης, οι προπονήσεις είναι πάρα πολύ σύντομες, δεν ξεπερνούν τα 45 λεπτά, διότι παράγεται και κορτιζόλ, η οποία είναι καταβολική. Κοίταξε, ένας αρχάριος μπορεί να ξεκινήσει κλιμακωτά και να κάνει ένα ελαφρύ σετ, μετά ένα λίγο πιο βαρύ
και ένα επόμενο με πιο βαρύ ακόμα με λιγότερες επαναλήψεις, ξεκινώντας δηλαδή από 12 πηγαίνοντας μετά στις 8 και μετά στις 6. Σε κάποιες βασικές ασκήσεις όπως είναι η άρστανα, το βαθύ κάθισμα και ο φάγκος, εκεί χρησιμοποιείς συνήθως τη μέθοδο της πυραμίδας. Δηλαδή ξεκινάς με ένα ελαφρύ φορτίο π.χ. 60 κιλά και μετά προοδευτικά αυξάνεις το βάρος και από τις 15 επαναλήψεις φτάνεις μέχρι τις 6, τις 4. Ενίοτε κάνεις και μια μέγιστη επανάληψη, μια φορά το μήνα, για να δεις πού είναι τα επίπεδα δύναμής σου. Αλλά γενικά η σωματοδόμηση δεν αποσκοπεί στην άρση βαρών και στα ρεκόρ και στις μέγιστες επαναλήψεις, αλλά την ενδιαφέρει εκείνη η γκάμα μάλλον το εύρος των επαναλήψεων, το οποίο είναι 8 με 12, που είναι ιδανικό για γυμνική ανάπτυξη. Διότι το άθλημα αυτό δεν το ενδιαφέρει ούτε η μυϊκή αντοχή, ούτε η εκρηκτικότητα. Το ενδιαφέρει η μέγιστη μυϊκή ανάπτυξη με το λιγότερο δυνατό λίπος. Είναι ιδιόμορφο άθλημα, ενώ στο στίβο, ας πούμε, ξέρω ότι κάθε στρεψίματα και εκρηκτικά σποτ με σκοπό να έχετε την καλύτερη έκρηξη. Είτε στην εκκίνηση, είτε στο βατήρα, είτε στις ρήψεις. Η τεχνική του bodybuilding είναι συγκεκριμένη, αλλά πρέπει να σου πω ότι κάποιες μυϊκές ομάδες όπως είναι οι τύχης και οι γάτες, επειδή έχουν μεγάλη αντοχή και χρησιμοποιούνται σε καθημερινή βάση, χρειάζονται υψηλό φορτίο με επαναλήψεις 15-20. Δηλαδή, άλλη προπόνηση θέλει ο πύχης και ο γαστροπνήμιος για να αντιδράσουν και να αναπτυχθούν, και άλλη προπόνηση θέλει ο μυζοθραγικός. Επίσης λένε ότι τα πόδια θέλουν λίγο περισσότερες επαναλήψεις από τον άκρομο. Φυσικά σε αυτό στην προπονητική εμπλέκεται και το supplementation, το οποίο παίζει σπουδαίο ρόλο. Η καρνιτίνη και η β-αλανίνη δίνουν μυϊκή αντοχή. Επίσης τα νητρικά βοηθάνε στην αγκή διαστολή και στην καλύτερη αιμάτωση. Όπως και φυσικά μετά, ο απλός υδατάνθρακας είναι απαραίτητος για την καταστολή της κορτιζόλης και την παραγωγή της αναβολικής ινσουλίνης. Η προπονητική είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο στο bodybuilding και είναι συνήθως παρεξηγημένη, διότι πολλοί πιστεύουν ότι με τα φάρμακα θα καταφέρουν, αλλά αν ήταν έτσι δεν θα ξεχώριζε τον Dorian Yates, ο οποίος έκανε την πιο σκληρή προπόνηση και είχε το πιο σκληρό κορμί στην ιστορία. Βέβαια η καριέρα του ήταν μόνο 7 χρόνια στο Ολύμπια, αλλά άφησε τη δική του εποχή και το στίγμα. Δεν είναι απαραίτητο να είσαι πάρα πολύ δυνατός για να ξεχωρίσεις. Υπήρχαν βέβαια αθλητές με ηράκλεια δύναμη, όπως ο Ρόνι Κόλεμαν ή ο Κρίς Κορμιέ, ο Νάστερ Ζομπάζ που πέθανε τώρα, ο Ρεκ Πάρκ από τους πιο παλιούς, οι οποίοι είχαν στιβαρά σώματα και με μεγάλη μυϊκή πυκνότητα. Υπήρχαν όμως και αθλητές οι οποίοι δεν σήκωναν όλο το γυμναστήριο, όπως ήταν ο Βουπάρης, ο Φράνσις Πεπάτο, ο Φρανκ Ζέιν, οι οποίοι είχαν πάρα πολύ αισθητικά κορμιά, με εξαιρετική συμμετρία και φοβερό διαχωρισμό. Και φυσικά το μέγεθος δεν μετράει πάντοτε, διότι αν κρατούσε μόνο η εγκομανία, θα κέρδιζαν μόνο οι πιο μεγάλοι, όπου εκεί έχεις το κίνδυνο βέβαια να χάσει τη συμμετρία σου και την αισθητική. Με ευκαιρία αυτό που είπατε πριν, ότι ξεκινήσατε τα βάρη σε ηλικία 16 χρονών, ένα παιδί που αγοράζει το βιβλίο σας, όπως και εγώ, αν ξεχάσει το κομμάτι που λέει φαρμακοδιέγερση, γιατί είπατε στην ηλικία δεν κάνει, τα άλλα δύο μπορεί να τα ακολουθήσει πιστά ή πρέπει κάτι να προσέξει και να το προσπεράσει? Σας ευχαριστώ και πάλι. Βεβαίως, γιατί το βιβλίο δεν απευθύνεται μόνο σε bodybuilders, ούτε σε καν μόνο αγωνιστικούς αθλητές του bodybuilding. Απευθύνεται σε μια γυναίκα η οποία θέλει να μάθει να τρώει σωστά και να γυμνάσει στο σπίτι της με 2 βαράκια και με μια μπάρα. Το βιβλίο δηλαδή παρέχει βασικές αρχές για όλους τους ανθρώπους και είναι πιο εξειδικευμένο στο τρίτο κομμάτι, γιατί είναι θέμα της προετοιμασίας στους αγώνα. Δεν νομίζω ότι έχεις να αλλάξεις κάτι και στο σχολείο να πηγαίνεις. Μπορείς να βάλεις πολύ καλές βάσεις με αυτό το σύγγραμμα. Και το διαιτολόγιο σου επίσης μπορεί να είναι έτσι,
είτε με είτε χωρίς την προσθήκη συμπληρωμάτων. Τα συμπληρώματα είναι καλά, αλλά άμα έχεις μια πλήρη διατροφή και ισορροπημένη, το οποίο είναι και δύσκολο πρακτικά και ακριβό, νομίζω ότι δεν είναι τόσο απαραίτητα. Εντάξει, κρεατίνη βέβαια πρέπει να φας 1 κιλό κρέας για να πάρεις 5 γραμμάρια, το οποίο είναι και ακριβό και δύσκολο. Νομίζω πως ναι, όμως μπορεί και ένας μαθητής σχολείου να το ακολουθήσει. Να μας πεις τη δικιά σου εμπειρία από το αγωνιστικό σου πρόγραμμα και από τη μασία. Σχετικά. Πριν το αγώνα, τι έκανες από θέματα προπόνησης, διατροφής. Λοιπόν, η προετοιμασία μου κρατούσε από 3 έως 4 μήνες και δεν έκανα ριζοσπαστικές αλλαγές αμέσως, αλλά έκανα σταδιακές αλλαγές, μπορώ να σου πω, κάθε 2 εβδομάδες. Δηλαδή, οι υδατάνθρακες μου δεν μειωνόντουσαν αμέσως, έτσι ώστε να μην χάσω απότομα μυϊκή μάζα και δύναμη, και προοδευτικά ελάβαινα τις υδατάνθρακες όλο και κάθε μήνα. Η προπόνησή μου, καθώς περνούσε ο καιρός, γινόταν πιο απογονωτική. Επίσης χρησιμοποιούσα τα supersets, δηλαδή ανταγωνιστές μυς όπως δικέφαλος, τρικέφαλος ή μυζονθωρακικός με πλατηραχαίο ή τετρακέφαλος με οποίους τους μοιραίους, διότι αυτά προάγουν και όχι μόνο την αιμάτωση αλλά και τον μυϊκό διαχωρισμό. Και επίσης βοηθάνε πολύ το καρδιοπνευστικό, διότι θέλεις μια πολύ καλή αντοχή, γιατί τα κενά είναι το πολύ του μισού λεπτού. Επομένως αυξάνεται ο μεταβολισμός και χρειάζεται καλή φυσική κατάσταση σε αυτό, υδρώνεις περισσότερο και και θερμίδες. Χρησιμοποιείς πολύ λιγότερα κιλά, έτσι. Έκανα πολλά drop set, δηλαδή αφαιρούσα συνέχεια βάρος μέχρι το τέλος να μην μπορώ να σηκώσω ένα πολύ εύκολο, ένα πολύ ελαφρύ κιλό. Όμως δημιουργούνταν πολύ μυϊκός χάματος και τοματική αιμάτωση. Υπερπαραγωγή γαλακτικού ξέους. Η πρωτεΐνη μου ήταν τουλάχιστον 2 γραμμάρια ένα κιλό βάρος, διότι στη δίαιτα η πρωτεΐνη είναι το πιο σημαντικό στοιχείο ως αντικαταβολικό, δεν υφίσταται αναβολισμό στη δίαιτα, κοιτάς δηλαδή να σώσεις μυϊκό ιστό. Τα λιπαρά μου ήταν το πολύ 50 γραμμάρια την ημέρα από καλές πηγές. Δεν υπήρχαν κορισμένα ούτε τρανς λιπαρά. Δηλαδή, ωμέγα 369 και από ελαιόλαδο και παχιά ψάρια. Οι υδατάνθρακες μου ήταν μόνο σύνθετοι ή ινώδεις. Τους απλούς τους είχα κόψει ακόμα και μετά την προπόνηση. Πάρα πολύ νερό και ιδίως στην περίοδο της απογλυκογόνωσης, όπου επιβάλλεται εκεί να πίνεις τουλάχιστον 5 λίτρα την ημέρα, σε περίοδους σκέτωσης, έτσι ώστε να παράγονται τα απόβλητα, να αποβάλλονται τα απόβλητα της τύξης του λίπους. Και διότι οι κετονικές δίαιτες, επειδή ακριβώς δεν έχουν γλυκογόνο, είναι αμφιδατικές. Και αμφιδατώνησε πάρα πολύ, χάνεις γρήγορα βάρος, το οποίο είναι και νερό και γλυκογόνο, και χρειάζεται και πολύ νερό για να κρατηθεί και ο μεταβολισμός υψηλός. Αεροβική άσκηση υπήρχε βέβαια σε καθημερινή βάση, πολλές φορές και 2 φορές την ημέρα, αλλά σπασμένη σε 2,5 ώρα και όχι σε 1 ώρα για να μην γίνεται παραγωγή κορτιζόλης. Σίγουρα η αεροβική το πρωί είναι πολύ πιο αποτελεσματική μυστικός και επιταχύνει τις κάρτες του λίπους από τη μεταπροπονητική, στην οποία έχεις βγάλει και κορτιζόλη, αλλά χάνεις και τα ωφέλη μετά της αιμάτωσης του μίσου. Από πηγές πρωτεΐνης προτιμούσα είτε το άπαχο κρέας, αλλά όσο προχωράει ο καιρός στο ελάττωμα, και κυρίως άσπρο κρέας και ψάρι, απομονωμένη υδρολυμμένη γαλακτική πρωτεΐνη, ασπάδι αυγού, το οποίο στο τέλος το κόβεις διότι έχει νάτριο, και από υδατάνθρακα, πατάτα, γλυκοπατάτα ψητή, καστανό ρύζι. Τα μακαρόνια τα κόβεις λόγω της περιπτώτας σε γλυτένη, η οποία έχει τάση να ιστρογονίζει και κρατάνε και νερό επίσης. Το ψωμί το κόβεις, το οποίο έχει και αυτό γλυτένη. Άφθονες σαλάτες, όχι ντομάτα επειδή έχει φρουτόζα.
πολλά λαχανικά, ελαιόλαδο ναι. Το αλάτι άφεται στον καθένα, δηλαδή αν κάποιος έχει υπόταση και γενικά δεν κρατάει νερό, εγκανειδήματα, μπορεί να αλατίζει και ιδίως θα είναι καλοκαίρι. Το αλάτι το κόβεις προς το τέλος και ιδίως την περίοδο του φορτώματος. Το νερό καμιά φορά κοιτάμε να προέρχεται από πηγές χαμηλού συσσόδιου, σενάρια δηλαδή, όπως υπάρχουν στην Ελλάδα πολλά τέτοια νερά. Το carb cycling το έκανα κάθε 5 μέρες, διπλασιάζω τις αταμφακές μου, έτσι ώστε και να έχω μια πνευματική διάβια, διότι ο εγκέφαλος σιγά σιγά κουράζεται και δεν είσαι τόσο οξυδευτικής με χαμηλούς ατάμφακες επιδίαιτα, αλλά και γιατί ενεργοποιείς τον μεταβολισμό σου με λίγο παραπάνω θερμίδες και έτσι ώστε μπορείς να τραβάς λίγο παραπάνω την προπόνηση και είναι και μια ανάκαμψη ψυχολογική από την παραταμένη επίπονη δίαιτα. Αυτό το θεαματικό πράγμα στην προετοιμασία είναι ότι βλέπεις κάθε εβδομάδα το σώμα σου να αλλάζει, να διαμορφώνεται και να σκαλίζεται που λέμε, να αποκτάει λεπτομέρεια, να φεύγει το λίπος. Είναι μια επίπονη διαδικασία η οποία θέλει διάρκεια, υπομονή και επιμονή και πολλές φορές να γυμνάζεσαι με κόπωση, με πείνα και με μυοσκελετικούς πόνους. Αλλά στο τέλος όλο αυτό ταμείβεται με το τελικό αποτέλεσμα. Δεδομένης της αυξημένης κρατοφαγίας και της χρήσης επιδομάτων χωρίς φάρμακο, συνίσταται το να γίνονται κάποια λεπτά του θέματος προληπτικά και αν έχετε. Γεια σου, ευχαριστώ για τη δεύτερη σου παρουσία. Λοιπόν, κοίταξε. Γενικά η διατροφή του αθλητή της σωματοδόμησης απέχει από τα κορεσμένα λιπαρά. Βέβαια, αυτό που λες κρεατοφαγία απευθύνεται μόνο σε καθαρά κρέατα τα οποία στερούνται του λίπους του κορεσμένου και αυτά προέρχονται από άβαχες πηγές όπως είναι μοσχάρι φιλέτο, ελάφι, βουβάλι, τροφοκάμιλος, λαγός, τα οποία είναι δισεύρετα κάποια από αυτά και ακριβά. Παρ' όλα αυτά, έχει ενεργοποιηθεί στο δυτικό κόσμο η κατανάλωση κρέατος για καρκίνο παχαίου εντέρου, όταν συνοδεύεται από λήψη λαχανικών και φρούτων και από ίνες και από αυτόν η λήψη νερού. Και είναι γνωστό ότι το κρέας αυξάνει και το ουρικό οξύ και την κρεατινίνη, επειδή έχει κρεατίνη μέσα, και την ουρία και τη χολυστερίνη, αν έχει πολλά κρυμμένα κορισμένα λίπη μέσα του. Συνεπώς χρειάζεται οι καρδιολογικές εκτάσεις, δηλαδή ολική χολυστερόλη, τριγλικερίδια, high LDL, LDL. Χρειάζεται επίσης η νεφρική λειτουργία, δηλαδή ουρία κρεατινίνη, το ουρικό οξύ. Αυτές είναι οι εξετάσεις που μιλάς, που αναφέρεσαι για τη λήψη κόκκινου κρέατος. Τώρα τα λευκά κρέατα στερούνται του κορεσμένου περιεχομένου τους και συνιστώνται στη μεσογειακή διατροφή μαζί με τα ψάρια, τα οποία είναι ιδανικά για τη δίαιτα, διότι είναι πολύ φτωχά σε λίπους και αυτό το λίγο λίπος που έχουν είναι ω3, το οποίο είναι πολύτιμο και αντιφλεγμονώδες είναι, βοηθάει τα νύχια, το δέρμα, τα μαλλιά. Είναι πολύτιμο. Και επίσης τα ω3-6-9 βοηθάνε και στη διαδικασία λιπόλυσης, στη στήξη του λίπους. Το μόνο αρνητικό με το άσπρο κρέας είναι ότι δεν έχει την κρεατίνη, το σίδερο, την κιανοκοβαλαμίνη, δηλαδή βιταμίνη B12. Επίσης το κόκκινο κρέας έχει CLA, το οποίο βοηθάει μακροπρόθεσμα στην απώλεια λίπους. Και όπως και να το κάνεις, δεν χορταίνεις το ίδιο και δεν σε κρατάει το ίδιο ένα άσπρο κρέας ή ένα ψάρι μαζί με από ότι ένα κόκκινο κρέας. Στο θέμα, στον ψυχολογικό τομέα,
πόσο διαφέρει ένας αθλητής ο οποίος ασχολείται σε εισαγωγικά natural με τα βάρη και ένας αθλητής ο οποίος έχει μέσα στο πρόγραμμα τη φαρμακοδιέγερση. Δηλαδή πόσο εύκολα, αυτό που γενικά μπορούν, και κανονικά η ερώτηση είναι πόσο εύκολο είναι να επηρεαστεί η ψυχολογία του αθλητή όταν βρίσκεται μέσα στη φαρμακοδιέγερση. Είναι ενδιαφέρον το ερώτημά σου και το έχω αναλύσει εκτενώς στο δεύτερο βιβλίο. Λοιπόν, το περίφημο Roid Rage είναι μια ψυχιατρική κατάσταση που συμβαίνει στους χρήστες αναβολικών ανδρογόνων στεροειδών. Το οποίο δεν αφορά μόνο τον άντρα, αφορά και τη γυναίκα. Είναι γνωστό ότι τα στεροειδή δρούν στην ψυχική σφαίρα. Οι τεστοστερόνοι και τα παράγωγά τους μπορούν να δημιουργήσουν υπομανίες, μανίες, ψυχώσεις, νευρώσεις, αγγείες, διπολική συμπεριφορά. Και άμα υπάρχει ένα υπόβαθρο ευαίσθητο, αυτό πολλαπλασιάζει την κατάσταση. Τα στεροειδή μπορεί να σε ανεβάσουν ψυχολογικά και να σου κάνουν άμα είσαι ορμοκενικός, να σου κάνουν μια υπομανία, αλλά μπορεί και να σου κάνουν κατάθλιψη ενώ τα παίρνεις και είναι χαρακτηριστικό, η στανοδολόλη δημιουργεί κατάθλιψη. Και φυσικά όταν ανακόψεις, έχεις ένα τρομερό rebound με τις ορμόνες σου και ανεβαίνουν τόσο πολύ τα εστρογόνα όταν κόβεις τα ανδρογόνα, έτσι ώστε δεν έχεις ούτε λίπιντο, ούτε την απλή επιθετικότητα ενός κανονικού άντρα. Είσαι πιο παθητικός στη συμπεριφορά σου και πιο νοχελικός και γενικά πέφτεις τόσο σωματικά όσο και ψυχολογικά, δεν είσαι πια ο άνθρωπος που ήσουν. Ξέρω ότι έχουν καταστραφεί σχέσεις, γάμοι και φιλίες από χρήση αναβολικών. Έχουν γίνει οι φόνοι. Αλλά αυτό πιστεύω ότι άπτεται και στο θέμα του καθενός. Δηλαδή, αν ένας άνθρωπος έχει κάνει αυτόγνωση ή διαλογισμό ή δεν έχει κάποιο ψυχιατρικό υπόβαθρο, μπορεί να το ελέγξει και όσο πιο όριμος είναι και όσο πιο μεγάλος είναι, μπορεί να ξέρει ότι τη στιγμή του θυμού δεν μιλάει αυτός, αλλά μιλάει η χημεία μέσα του. Άμα είσαι παραγωγικός, μπορείς να δεις πράγματι σε πελάτες μέσα στο κοινωνικό σύνολο και να σε απορρίψει η κοινωνία. Και επίσης ότι το άθλημα αυτό είναι ιδιόμορφο και έχεις ένα παρουσιαστικό τοπίο. Το 99% του πληθυσμού δεν είναι έτσι και γενικά δεν σε αποδέχεται, γιατί η κουλτούρα της Ελλάδας δεν είναι όπως της Δυτικής Αμερικής, όπου εκεί γεννήθηκε το άθλημα αυτό. Σε απομονώνει κατά κάποιο τρόπο και νιώθεις περιοθετημένος. Σίγουρα θέλει μεγάλη δουλειά με τον εαυτό σου και να ξέρεις ότι αυτό το υπέρμετρο εγώ είναι παροδικό και ο υπεράνθρωπος που νιώθεις δεν θα κρατήσει για πάντα. Αυτό δεν είναι, θέλεις να καταστραφείς και να είσαι συνέχεια μέσα σε την κατάσταση. Ξέρω πολλούς επαγγελματίες οι οποίοι την περίοδο μιας συνέντευξης απέχουν από διηγευτικά, παίρνουν ηρεμιστικά για να μπορούν να είναι πιο προσεκτικοί στον κόσμο και στις ερωτήσεις τους. Είναι κάποιο ευγενική. Η δίαιτα επίσης σε τσακίζει και σου δημιουργεί νεύρα. Το Roid Rage είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο που ξεκινάει από το σχολείο μέχρι τους ενήλικες. Επίσης η περίπτωση του, όχι μόνο του Πιστόριους, αλλά και του O.J. Simpson το 1994 που έκανε διπλό φόνο. Ήταν μεγάλος προαθλητής του baseball και αντέδρασε πολύ παρορμητικά σε κάτι το οποίο ένας άλλος μπορεί να το άφηνε έτσι και να μην εμπλέκει σε αυτή τον κικαιώνα καταστάσεων. Ο άνθρωπος ο οποίος κάνει χρήση έχει την οργή και το θυμό και την τεστοστερόνη 10 άντρων μέσα του και να ξέρουν ότι όσοι είναι δίπλα του πρέπει να του φέρονται όχι μόνο με αναγνώριση, αλλά με κατανόηση, διότι υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο ορμονικό προφίλ αυτού του ανθρώπου, ο οποίος μπορεί να είναι και πάσχων πολλές φορές, ψυχιατρικά.
πολλές αϊπνίες, ψυχώσεις πολλές φορές, παρερμηνίες. Όλο αυτό είναι το τίμημα στην ψυχολογική σφαίρα, έτσι. Γιατί υπάρχουν και τόσα άλλα πράγματα που πρέπει να προσέξεις όταν κάνεις χρήση. Αλλά δεν είναι και απόλυτο. Μπορεί ένας άνθρωπος με 1 τεστοστερόνη να σκοτώσει και μπορεί άλλος με 10 τεστοστερόνες να παραμείνει ο ίδιος. Εν δυνάμει, όλοι μπορούμε να είμαστε εγκληματίες και άνθρωποι που ήταν παράδειγμα όλη τη ζωή μπορούν να κάνουν ένα έγκλημα πάνω με βραζό ψυχής. Η απορία μου είναι τα πολλά drop set που μπορεί να κάνει κάποιος προκαλούν πολύ αμάτους σεισμής, είναι καλό ευχάριστο αυτό, θα λέγα, αλλά σχετικά με την καρδιά. Αυτές τις συλλέξεις προπονήσεις, μέχρι ποια ηλικία θα μπορούσε να τις κάνει κάποιος άνθρωπος, δηλαδή μέχρι τα 30, μέχρι τα 40, μετά υπάρχουν κινδύνοι, θέματα. Αυτό και μια άλλη δεύτερη ερώτηση είναι εάν κάποιος από κάποιες συλλέξεις προπονήσεις παθήσει, όπως οι ασφαλίστες, πάθουν κάποια καθίζηση μεσοσπονδυλίου. Αυτό βελτιώνεται, σώζεται, δεν αλλάζει, είναι στάσιμο, τι γίνεται. Αυτό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τα drop set είναι ιδανικά μόνο για περίοδους δίαιτας. Δηλαδή, σε έναν αθλητή που έχει λίπος 15% δεν θα το χρησιμεύσουν σε κάτι. Τα drop set βοηθάνε στην έμεση απογλυκογόνωση σε περίοδο δίαιτας και προάγουν το μυϊκό διαχωρισμό και την καλύτερη αιμάτωση. Είναι στα drop set θα χρησιμοποιήσει όταν δεν έχει τόσο πολλά ενεργειακά αποθέματα και δεν μπορεί να σηκώσει τα τεράστια φορτία στον όγκο. Δηλαδή δεν ωφελούμε στην περίοδο της δύναμης του όγκου, του off-season. Αυτά όμως όντως προϋποθέτουν μεγάλη φυσική κατάσταση, διότι τα διάρκεια είναι των 10 δευτερολέπτων, τα rest sets, ο χρόνος δηλαδή, και αυτό προϋποθέτει μεγάλη φυσική κατάσταση, υδρώνεις πάρα πολύ και όντως κουράζεται η καρδιά. Και σε όμως πολλές θερμίδες, ενεργοποιείται και μεταβολισμούς. Εγώ το 2009 όταν επανήλθα στα 35 μου, μετά από αποχή 9 ετών, τα χρησιμοποίησα. Βέβαια η κόπωση ήταν αφόρητη, αλλά μπορώ να πω ότι έπιασα την καλύτερη φόρμα που είχα πετύχει ποτέ. Είχα πράγματι κουραστεί και τώρα δεν ξέρω αν μπορώ να τα χρησιμοποιήσω με την ίδια ευκολία όπως τότε. Σχετικά με το δεύτερο ερώτημά σου, μου είπες για τους τραυματισμούς. Όταν οι δύο σπόνδυλοι πιεστούν, τότε στο μεσοσπονδύλιο διάστημα υπάρχει ένας μαλακός ιστός, ο μεσοσπονδύλιος δίσκος, ο οποίος πιέζεται και αντιδραστικά το υλικό του προβάλλει προς τα έξω. Εκεί λοιπόν που προβάλλει πιέζει νεύρα. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο, η λεγόμενη προβολή. Το επόμενο είναι η πρόπτωση και μετά έχουμε την κύλη, η οποία είναι το τρίτο στάδιο και είναι το πιο επώδυνο, που έχει νευρολογικά συμπτώματα. Π.χ. όταν έχουμε το λεγόμενο λουμπάκο, το οποίο είναι η οσφιαλγία, μπορεί να καταλήξει σε ισχυαλγία που να επηρεάζει το ισχυακό νεύρο και να δημιουργεί κινητικά προβλήματα. Κοίταξε, οι φυσιοθεραπείες βοηθάνε, στην ανακούφιση κυρίως. Δεν θεραπεύουν με χειροπράκτορα το πρόβλημα ως έχει. Όπως η ανοιχτή επέμβαση, δηλαδή με τον ιστέρι λύνεις το πρόβλημα, είτε σε αυγενική κύλη, με σπονδυλοδεσία, είτε στην σφυγική περιοχή. Δηλαδή συντηρητικά δεν μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Ενδέχεται όμως, αν γίνει άρση του βάρους, αυτό να περιχαρακωθεί σε αυτή την περιοχή και να μην χειροτερέψει. Να γίνει δηλαδή ένας ουλώδης ιστός και το πρόβλημα αυτό να μην επεκταθεί παραπέρα. Σίγουρα όμως όταν έχεις κάποιο τέτοιο ανάλογο πρόβλημα, όπως και εγώ έχω αυγενική κύλη στο Α6, έχω σταματήσει πια τα ελεύθερα σκοτ. Εάν κάνω σκοτ πίσω, θα βάλω μαξιλάρι και θα κάνω με λίγα κιλά στο Smith μόνο
Και φυσικά μπροστινά σπορ, προβολές, εκτάσεις τετρακεφάλων και άλλες ασκήσεις οι οποίες δεν επηρεάζουν την ευαίσθητη εθνική περιοχή. Σε ό,τι αφορά τη μέση, πρέπει να ξεχάσει τις άρσεις θανάτου και πρέπει να κάνεις υπερεκτάσεις, είτε σε ελεύθερη μορφή, είτε σε μηχάνημα. Πολλοί πρωταθλητές μετά την ηλικία των 35-40 έχουν σταματήσει τις άρσεις θανάτου γιατί είναι ασκήσεις οι οποίες μπορούν να τους αφήσουν παράλυτο και πάντοτε με πολύ καλό ζέσταμα. Τώρα για τη χρήση ζώνης δεν πιστεύω ότι είναι τόσο ουσιαστική. Είναι ψυχολογικό, δρά σαν πλασίμπο, προσφέρει μόνο μια καλή θερμοκρασία στην νοσφυγική χώρα. Και ξέρω, ο Πύρος Δήμος, ας πούμε, ποτέ δεν μπορούσε ζώνης σε αγώνες, διότι είχε πολύ καλούς ιερονοτιοσμείς, αλλά σε καλή ισορροπία με τους κοιλιακούς του. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ισορροπία των κοιλιακών με των αρχαίων, διότι αν δεν έχεις καλούς κοιλιακούς θα πάθεις λόρδος. Ή αν έχεις πολύ καλούς κοιλιακούς και δεν έχεις ραχηραίους, θα πάθεις μια μικρή κύρπωση προς τα εμπρός. Επομένως πρέπει όλο το σώμα να είναι σε μια αρμονία και να υπάρχει συμμετρία και εναρμονισμένη νοική ανάπτυξη παντού. Επηρεασμένος από την ερώτηση που μόλις σας έγινε για τη λειτουργία της καρδιάς, έχω ακούσει ότι, και μου το έχουν προτείνει και εμένα, αθλητές που τώρα ξεκινάνε και δυσκολεύονται να πάρουν βάρος, ότι δεν κάνει να κάνουν καρδιακή προπόνηση. Με αυτό συμφωνείτε? Και αν ναι, αυτό δεν πειράζει όμως τη λειτουργία της καρδιάς, δεν πρέπει να προσέχουμε και να κάνουμε καρδιακή προπόνηση? Γιατί δεν είναι διάδρομο και ποδήλατο και... Εντάξει, η καρδιακή προπόνηση επιβάλλεται από όλους τους καρδιολόγους. Διότι δεν είναι μόνο το θέμα της απώλειας των θερμίδων, αλλά είναι θέμα να δημιουργείται καλύτερη κυκλοφορία και παράπλευρη κυκλοφορία τόσο στην καρδιά όσο και στο πλευρικό δίκτυο. Και αυτό συμβάλλει στο καλύτερο λιπιδεμικό μορφό μέσω της αύξησης της καλής χολυστερόλης HDL. Επίσης η καρδιά κατά κάποιο τρόπο γυμνάζεται, σαν να λέμε, μια αερόβια δραστηριότητα, γιατί γυμνάζεται και με τα βάρη καρδιά και επειδή ακριβώς έχει και γραμμετείς σύνες, αντιδρά και στα βάρη και παχαίνει. Είναι η λεγόμενη αθλητική υπερτροφία. Και πόσο μάλλον σε αστεροειδή. Λοιπόν, το καρδιοαναπνευστικό είναι απαραίτητη άσκηση. Αυτός όμως ο οποίος έχει κάποιο πρόβλημα αριθμίας ή είναι πολύ υπέρβαρος, θα έχει πρόβλημα στο να αυξήσει τους καρδιακούς του σφυγμούς. Επομένως, θα πρέπει να κάνει περπάτημα ή ελαφρά ανηφορικό περπάτημα μέχρι η καρδιακή του σφυγμή να είναι 60% της μέγιστης καρδιακής συχνότητας. Δηλαδή, ο αριθμός 220 μείον την ηλικία σου και π.χ. αν είσαι 30 χρονών, η μέγιστη της καρδιακής σφυγμή που να φτάσει είναι 190. Επομένως, το 60% αυτού νου είναι γύρω στο 110 με 120. Μέχρι εκεί πρέπει να δουλεύεις. Το οποίο και αυτό λένε ότι είναι το όριο που μπορείς να αγγίσεις μήπως περισσότερο. Γιατί μετά δράς στο γλυκογόνο. Πιστεύω πως είναι απαραίτητη η γραϊκή άσκηση και μάλιστα άνθρωποι οι οποίοι δεν κάνουν καθόλου βάρη, τους συστήνει ο καρδιολόγος να κάνουν μισή ώρα περπάτημα την ημέρα ή και κολλήλι ακόμη, το οποίο δράσε σε συνθήκες έλλειψης βαρύτητας, ή ποδήλατο, ή ακόμα και ο χορός. Είναι μια είδους αεροβική άσκηση, μια αναψυχή. Και πέρα από τις απώλειες θερμίδας έχει να κάνει με ωφέλη στην καρδιά. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Αλλά δεν πρέπει να παίρνεις διαγερτικά άμα έχεις κάποιο πρόβλημα και δεν πρέπει να φτάνεις στους 150 σφυγμούς, ας πούμε. Πρέπει να είσαι φυσική κατάσταση για να βάσεις σφίξεις. Γιατί μπορεί να πάθεις μια κολπική μαρμαρική ή μπορεί να πάθεις ένα στιχναγικό επεισόδιο. Την περίοδο της δίαιτας. Ένα άτομο το οποίο δεν βρίσκεται μέσα σε φαρμακοδιέγερση. Που είναι μόνο με συμπληρώματα, πούμε, με πρωτεΐνη, κρεατίνη, απαραίτητες βιταμίνες κτλ. Πρέπει να κρατάει στην προπόνησή του τα βαριά σετ, σκεπτόμενος να κρατήσει τις μυϊκές ίνες του τύπου της δύναμης, ή δεν πρέπει καθόλου, φοβούμενος σε ένα τραυματισμό, να παίζει με δυνατά σετ, παρά μόνο να μείνει στα
πιο ήπια με λιγότερα κιλά και περισσότερες επαναλήψεις? Λοιπόν, και τα δύο τα έχω δοκιμάσει, μπορούν να γίνουν και τα δύο. Ο Μανώλης Καραμαλάκης μου είχε πει ότι προσπαθεί να σηκώνει τα ίδια κιλά στη γράμμωση, όσα και στον όγκο, για το λόγο του ότι τα βαριά κιλά είναι αντικαταβολικά και σου κρατάνε 6 με 8 επαναλήψεις νικήματα. Αυτό βέβαια είναι πολύ βασανιστικό όταν δεν παίρνεις πάνω από 200 γραμμάρια γράμματα στην ημέρα. Και είναι πραγματικά πολύ επώδυνο και επίπονο. Το άλλο σκεπτικό που λες, να κάνεις πιο συντηρητική προπόνηση και πιο ελαφρά κιλά με πιο πολλές επαναλήψεις ή απομονωτικές ασκήσεις σε μηχανήματα αντί για τα δύσκολα ελεύθερα βάρη, είναι και αυτό μια άλλη προσέγγιση, η οποία πιστεύω ότι πρέπει να γίνεται μετά την ηλικία του 40, όπου μυοσκελετικά είσαι πάρα πολύ καταπονημένος και πονάς. Εγώ στα 35 μου χρησιμοποίησα την πρώτη στρατηγική, προσπαθούσα δηλαδή να κρατήσω μυϊκό ιστό. Βέβαια, οι πολλές επαναλήψεις και περισσότερες θερμίδες έμεσα κάνεις μια μυϊκή απολυτρογόνωση. Δεν έχει βέβαια την ίδια ένταση με τα βαριά κιλά. Αλλά μην νομίζεις και το αίσθημα του καψίματος που δημιουργεί το πολύ γαλακτικό από τις 10 και πάνω επαναλήψεις είναι γι' αυτό αφόρητο. Αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι τα λίγα κιλά δεν καταπονούν τις αρθρώσεις. Δεν έχεις αυτό το ψυχολογικό άγχος, αν θα σηκώσω τα κιλά. Δεν πονάς να την προπονήσεις το ίδιο. Έχεις πολύ καλύτερη αιμάτωση. Δεν όμως προσφέρουν την ίδια μυϊκή πυκνότητα και σκληράδα και το ίδιο στιβαρό σώμα που προσφέρουν τα βαριά κιλά για περίοδους δίαιτας. Πιστεύω όμως ότι σε θέμα μυϊκής μάζας υπερτερούν τα βαριά κιλά με τις 6-8 επαναλήψεις. Το οποίο βέβαια όμως είναι και... Μπορείς να το κάνεις αυτό όταν κάνεις ένα carb cycling, ας πούμε, και την ημέρα που διπλασιάσεις τον υδατάνθρακά σου, να πας να κάνεις μια πολύ σκληρή προπόνηση, αφού μπορείς να τραβήξεις την περίοδο αυτή της δίαιτας. Όμως τις άλλες φορές νομίζω ότι δεν θα αντέξεις να κάνεις τα ίδια κιλά και θα το δεις από τον εαυτό σου, και πόσο μάλλον όταν λες ότι είσαι φυσικός, χωρίς τη βοήθεια κάποιων βοηθημάτων. Για μια γυναίκα η οποία θα ήθελε να ασχοληθεί με το αγωνιστικό bodybuilding, κατά τη γνώμη σου θα έπρεπε, κατά πόσο σωστό, ας το πούμε, είναι αυτό και από ποια ηλικία, με ποιες προϋποθέσεις θα έπρεπε να γίνει, και στο θέμα, ας το πούμε, ποσοτήτων, αν θα έπρεπε ποτέ να δοκιμάσει μεγάλες ποσότητες ή να μείνει με μικρές ποσότητες και να περιμένει τα περισσότερα από τη δική της δουλειά. Γενικά είμαι κατά της πανοποδιέγερσης είτε σε άντρα είτε σε γυναίκα, όταν δεν υπάρχει το ισχυρό κίνητρο του προαθλητισμού. Δηλαδή δεν θεωρώ τη ματιοδοξία τόσο σοβαρό λόγο κάποιος να το πάρετε, εκτός βέβαια εάν είναι κάποιες ηλικίες 40 χρονών και το κάνει ως μορφή αντιγύρανσης με πολύ λίγα πράγματα και σε πολύ συντηρητικές δοσολογίες. Πόσο μάλλον για τη γυναίκα η οποία από τη φύση της πρέπει να είναι ηλική, διότι μια γυναίκα η οποία παίρνει στεροειδή γίνεται λιγότερο γυναίκα, πλησιάζει στη μορφή του άντρα, διότι όταν παίζει πολύ το σωματικό λίπος, πέφτουν τα ιστρογόνα, το οποίο έχει επιπτώσεις σε ξηρότητα κόλπου, μειώνονται το μέγεθος του στήθους. Επίσης, όταν αυξάνονται τα ανδρογόνα σε μια γυναίκα, αρχίζει η τροχοπλοεία, μεγαλώνει μία αναστρέψιμα το μέγεθος κλειτορίδας, βαραίνει η φωνή της, ακμή στην πλάτη. Και αυτά βέβαια είναι ολέθρια για μια γυναίκα η οποία έχει και το όνειρο μέσα της μητρότητας. Εν τούτοις, στις γυναίκες χορηγούνται οι συγκεκριμένες θεραπείες οι οποίες στερούνται ανδρογονικών στοιχείων, είναι καταστροφικό σε μια γυναίκα να δώσει ανδρογόνα, εκτός αν η γυναίκα δεν ενδιαφέρει να αλλάξει πίστη της. Λοιπόν, πολλές ματαιόδοξες γυναίκες έχουν περάσει στο στάδιο του άντρα και χρησιμοποιούν τα ίδια φάρμακα. Είναι θέμα του καθενός και πόσο θέλει να θυσιάσει τον εαυτό του για να πετύχει ένα όνειρο. Λοιπόν, στις γυναίκες χορηγούνται τα ίδια γευτικά με τους άντρες, δηλαδή το έκασπαρ, η κλεμοντερόνη και η θυροξίνη.
Επίσης, καμιά φορά χρησιμοποιείται ένα μέτριο αντιεστρογόνο όπως είναι τα αμοξυφένη, η οποία όμως μπορεί να τη σταματήσει στην εμινορρήση. Η αναστρozol είναι καταστροφική για μια γυναίκα, της κόβει τελείως τα εστρογόνα. Και από θέμα ΑΣ, χορηγείται η οξανδρολόνη για τον λόγο ότι δεν έχει καθόλου ανδρογονικές ιδιότητες και είναι κακό να πιστεύουμε ότι η οξανδρολόνη είναι αθώο-φάρμακο. Δεν είναι αθώο-φάρμακο, είναι στην κατηγορία των 17 αλκαλιόμενων, τα οποία είναι υπαλλοτοξικά και δημιουργούν μεγαλύτερες διαταραχές στο αθροιμωτικό προφίλ. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιήσει την ενέσιμη μορφή μεθενολόνης, η οποία είναι και με χαμηλά ανδρογόνα και δεν είναι καθόλου τοξική για το ύπαρ, δηλαδή το πλημμοβολάν. Είναι καταστροφικό σε μια γυναίκα να δώσει τεστοστερόνη, προβιρών, χαλοτεστίν, μαστερών, τρεπολών. Αυτά τις αλλάζουν τελείως στη φύση της. Είναι πολύ μαγιά εισαγωγικά να πω μια γυναίκα να κρατάει τη γλυκότητά της πάνω στη σκηνή και να μην μοιάζει με Φραγκεστάιν. Είναι πολύ λεπτές οι ισορροπίες σε μια γυναίκα και μάλιστα γυναίκες οι οποίες ούτε καν παίρνουν στεροειδή, απλά επειδή γυμνάζονται πολύ έντονα και έχουν ρίξει το σωματικό γλύκος, τους κόβεται και εκεί η περίοδος. Διότι τα εστρογόνα χρειάζονται η γυναίκα να έχει μέσα της λιποδιστό. Διότι τα εστρογόνα στον άντρα όταν αυξάνονται και αυτός μοιάζει με πολύ με γυναίκα. Και χαρακτηριστικά οι εμεινοπαυσιακές γυναίκες, άνω των 60, κάποιες ας πούμε, παλιά βλέπουμε στα χωριά γριές με μουστάκι. Αυτό σημαίνει διότι τους έχουν κοπεί τελείως τα δικά τους εστρογόνα και τα λίγα υπάρχουν ανδρογόνα που παράγονται από τα επινεφρίδια δημιουργούν αυτή την τριχοφυΐα. Πόσο μάλλον εάν η γυναίκα πάρει επιπλέον ανδρογόνα και επιπλέον αντιεστρογόνα. Αλλάζει τελείως η φύση της, αλλά βέβαια αλλάζει τελείως η σωματική της δομή, έτσι. Επομένως, μόνο για προαθλητισμό και με συγκεκριμένους τρόπους. Και φυσικά η γυναίκα πρέπει να βασιστεί, βεβαίως ναι, στις δικές της δυνατότητες πιο πολύ, στη δίαιτα και στη γυμναστική. Αυτό εξάλλου μου έχουν πει ότι κοιτάνε να εκμεταλλευτούν, γιατί παίρνουν λιγότερα βοηθήματα, αλλά γυμνάζονται και τρώνε πολύ πιο πειθαρχημένα. Ενώ ο άντρας μπορεί να πάρει και ανεξέλεγκτες δόσεις, γιατί στη φύση του άντρα είναι να έχει π.χ. βαριά φωνή, τριχοφυΐα ή δεν θα του υγήσει τις ίδιες μη αναστρέψιμες βλάβες. Αλλά φυσικά το επίπεδο των αντρών είναι και πολύ πιο δύσκολο, έτσι, τα νερά είναι πολύ βαθιά και τα μεγέθη έχουν ξεφύγει. Στις γυναίκες ο ανταγωνισμός δεν είναι τόσο σκληρός. Αλλά πράγματι πρέπει να το πολεμήσουμε πιο πολύ με τις δικές τους μέρες. Ήθελα μια ανάλυση της διαλυματικής προπόνησης σε βάθος. Τι μπορεί να προσφέρει στα παιδιά τα νέα που κάνουν bodybuilding και τι σαν πενηντάρις σαν και εμένα που, όπως ξέρεις, παίζω πολύ squash, το οποίο χρειάζεται, έχει πολύ έντονα sprints διάρκειας ενός λεπτού και αν μπορεί να με βοηθήσει στις ανάσες, στην οξυγόνωση και ποια είναι η καλύτερη στιγμή να γίνεται. Γεια σου Γιώργο. Λοιπόν, η διαλυματική προπόνηση, το High Interval Intensity Training, είναι μία μέθοδος δραστηριότητας απώλειας θερμίδων που εμπεριέχει και τα sprint, δηλαδή την αναβρεώρια δραστηριότητα για μικρό χρονικό διάστημα και την αεροβίωση με χαμηλότερους ρυθμούς. Π.χ. στον διάδρομο όταν ανεβαίνει κάποιος και σκοπεύει να κάνει μισή ώρα γιατί παραπάνω δεν μπορεί. Ρυθμίζεις το διάδρομο σε κλίση 5% και περπατάς σε ταχύτητα 5 χιλιόμετρα την ώρα για 5 λεπτά. Και μετά, στο 5ο λεπτό κατεβάζεις στο 0 το διάδρομο και βάζεις την ταχύτητα στο 10, τη διπλασιάζεις και τρέχεις στο 10 για 1 λεπτό. Αυτό λοιπόν το μοτίβο των 6 λεπτών το επαναλαμβάνεις 5 φορές. Δηλαδή υπάρχει μια μεγάλη περίοδος όπου δουλεύεις περίπου στους 70% του αρμονισμούς. Υπάρχει 1 λεπτό που δουλεύεις στο 90%. Το καλό της διαλυματικής είναι ότι δεν παράγει τόσο κορτιζόλη, διότι άλλο είναι να τρέχεις jogging μισή ώρα, που μπορεί να σου βγάλει κορτιζόλη, και άλλο να κάνεις αυτή την εναλλαγή, διότι
Αυτά τα μικρά σπριτ που κάνεις παράγουν τεστοστερόνη και η τεστοστερόνη είναι αντικαταβολική. Και πράγματι, άμα δεις, οι σπρίτες, ένας λόγος που κρατάνε την νίκη τους μάζα είναι διότι έχουν το sprint είναι σαν να κάνεις βάρη. Γιατί χρειάζεται το ενεργειακό νόμισμα του κρεατίνη και είναι για 10 με 20 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, απέναντίας οι δρομείς ατοχής έχουν ισχνούς μυς, διότι γυμνάζουν αλλιώς το σώμα τους. Πιστεύω επίσης η διαλυματική βοηθάει πολύ τη φυσική κατάσταση, αυτή η εναλλαγή του τέμπου και της καρδιάς. Πιστεύω ότι η διαλυματική πρέπει να έχει μέσα το μυϊκό γλυκογόνο, δηλαδή η καλύτερη ώρα δεν είναι νωρίς το πρωί που είσαι νηστικός, αλλά εφόσον έχεις κάνει τα γεύματά σου. Και το πλεονέκτημά της, πέρα ότι φτιάχνει τη φυσική κατάσταση, είναι ότι γλιτώνεις χρόνο και στο λίγο αυτό διάστημα μπορείς να κάψεις πολλές θερμίδες. Γιατί τα σπριτ και είναι πολύ περισσότερες θερμίδες από ότι η αντοχή, απλά δεν μπορούν να κρατήσουν πολύ διάρκεια. Θέλει όμως καλή φυσική κατάσταση και είναι ένας καλός εναλλακτικός τρόπος από τη βαρετή αεροβίωση. Η αεροβίωση είναι πιο συντηρητική μεν, δεν κουράζει το ίδιο, δεν ταλαιπωρεί. Όταν γίνεται σε 60% ας πούμε ένα ήπιο ανηφορικό περπάτημα ή ένα ποδήλατο. Η διαλυματική θέλει καλή φυσική κατάσταση, είναι πιο ζώρικη, αλλά δεν καταβολίζει το ίδιο τους μυς, δεν παράγεται κορτιζόλη, παράγεται ένα πολύ τεστοστερόνη, αλλά δεν μπορείς να την κάνεις για πάρα πολύ διάστημα, διότι καταπονείσαι αρκετά μυοσκελετικά και οι αντοχές σου βέβαια φθήνουν. Πιστεύω ότι ξεκινάς στην αρχή με 10 λεπτά, μετά το πας 20 και εκεί παραπάνω θα σε αφήσουν οι δυνάμεις σου. Πρέπει να είσαι και νέος και με λιγότερο σωματικό βάρος και μυοσκελετικά όχι καταπονημένος. Θα μπορούσε να το εφαρμόσει και εσύ, αλλά σε μικρότερο χρονικό διάστημα και το σκοπός αυτό, οι εναλλαγές δηλαδή, έχουν αυτό που λες, δηλαδή μέσα σε ένα χώρο 10x10 χρειάζεται να κάνεις ένα μικρό sprint και επίσης μπορεί να μην χρειάζεται να το κάνεις αυτό μέσα για ένα διάστημα 2 λεπτών, αλλά αυτό το μικρό sprint είναι ένα είδος εναλλαγής και ένας τρόπος διαλυματικής. Εγώ θα τη συνιστούσα σε προχωρημένους αθλητές και σε όσους και μπορούν να τρέξουν, διότι ένας bodybuilder 100 κιλών και στεγνός να είναι, δεν μπορεί να τρέξει το ίδιο, διότι η καρδιά του μπορεί να τροφοδοτήσει τόσο πολύ μήκος στο αίμα. Χρειάζεται δηλαδή να έχεις λιγότερο βάρος για να μην κουράζεται και τα γόνατα και η μέση και οι ποδοκλινικές, αλλά και η καρδιά πάνω απ' όλα. Δεν ξέρω αυτό κατά πόσο θα μπορούσε να απαντηθεί. Θα ήθελα να ρωτήσω ποιος θα ήταν ο πιο ιδανικός τρόπος συνδυασμός συμπληρωμάτων για λιπόλυση. Π.χ. εφεδρίνη θα μπορούσε να συνδυάσει κάποιος με τι. Δηλαδή δεν θα ήθελα κάτι στεριζές. Ρωτάω από πλευράς τον καλύτερο λιποδιαλύτη, δηλαδή. Θα ήθελα κάποιες πληροφορίες. Πώς θα μπορούσε κάποιος να κάνει ένα stack συμπληρωμάτων για το μέγιστη λιποδιάλυση χωρίς χρήση κάποια στερεωδής ουσία. Πάντα σε συμπλήρωμα να φέρεις έτσι. Γιατί εδώ και 10 χρόνια υπήρχαν συμπληρώματα τα οποία περιείχαν τη φυτική μορφή της εφεδρίνης, την εφέδρα δηλαδή, το λεγόμενο μαχουάνα, το οποίο ήταν ένα κινέζικο βότανο που βοηθούσε πάρα πολύ τόσο στη θερμογέση όσο και στην ανορεξία και ήταν ιδανικό για περίοδους δίαιτας. Το καλό με την εφεδρίνη είναι ότι μπορείς να δουλεύεις με πολύ μεγαλύτερη ένταση, ιδίως σε περίοδους δίαιτας. Σου δημιουργούν ανοχή στον πόνο και σου ανεβάζει τη θερμοκρασία, ανάλογα με τις αμφεταμίνες επίσης. Σου δημιουργούν ανορεξία που είναι πολύ χρήσιμη, αλλά και αϊπνία. Έτσι. Και μπορούν βέβαια να αποβαίνουν και μοιραίες για το καρδιακό μη, όταν γίνει είτε αρρυθμία είτε οξυγονομιοβαρδίνη στη σπανία επεισόδια. Το λεγόμενο ECASTAC χρησιμοποιούσε την υδροχλωρική εφεδρίνη
25 μιλιγκράμμ μαζί με 200 μιλιγκράμμ καφεΐνης, αναλογία 1 προς 10 σχεδόν, και μισό γραμμάριο ασπιρίνης, την ενήλικη ασπιρίνη δηλαδή, το οποίο δούσε καταλυτικά και αυξάνει την ένταση της προπόνησης, τη β' οξύδωση των λιπαρών οξέων και την ανορεξία. Τώρα πια βέβαια αποσύρθηκε το μαφουάν και η φαρμακευτική μορφή της υδροχλωρικής εφεδρίνης και υπάρχουν πλέον συμπληρώματα που έχουν παράγωγα του καφέ και κάποιες άλλες ουσίες όπως συνεφρίνη, οκτοπαμίνη, μαζί με άλλα λιποτροπικά τα οποία δεν αυξάνουν το βασικό μεταβολισμό, δηλαδή χολίνη, νοστόλη, λικηθίνη, ελκαρνιτίνη, CLA, και δεν είναι σίγουρα τόσο αποτελεσματικά όσο ήταν της παλαιάς κοπής στα θερμογεννητικά. Δεν θα αναφερθώ σε συγκεκριμένες μάρκες, αλλά πιστεύω ότι ένα θερμογεννητικό σε συνδυασμό με υγρή καρνιτίνη και CLA είναι ο καλύτερος τρόπος θερμογέννησης, έτσι, για πριν την πρωινή αεροδική. Τώρα, αν θες να βάλεις υδροχλωρική κλιμουτερόλη, η οποία δεν αυξάνει τόσο πολύ την ένταση πριν την προπόνηση, αλλά δρά καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας και είναι αποτελεσματική στην ενεργοποίηση του μεταβολισμού μέσω της καλύτερης αναπνευστικής εισόδου, διότι δίνεται στο άσθημα για βρωμοδιαστολή και μέσω της μεγαλύτερης κατανάλωσης οξυγόνου αυξάνεται και ο μεταβολισμός. Βέβαια, προκαλεί και ταχυκαρδία και αυξάνεται και από εκεί ο μεταβολισμός. Αλλά η κλιμουτερόλη είναι πολύ πιο αποτελεσματική και δρά σε βάθος χρόνου, ενώ η εφεδρίνη μέσα σε 3 ώρες έχει αποβληθεί. Η κλιμουτερόλη χρησιμοποιεί 2 μέρες και μετά την κόβει άλλες 2 μέρες για να μην υπάρχει εξοικείωση των υποδοχέων. Συνδυάζεται άριστα η κλιμουτερόλη μαζί με τη θειροξίνη ή την τριοδοθυρονίνη, η οποία είναι η πρόδρομος μορφός της θειροξίνης. Βέβαια, με τη θειροξίνη δεν μπορείς να περάσεις ένα όριο το οποίο δεν υπάρχει επιστροφή μετά και σου, αν χαλάσει ο άξονας του θηροειδούς, ο οποίος φαίνεται από την εξέταση της TSH, μετά τα πράγματα είναι εξαιρετικά δύσκολα, διότι θα παχαίνεις συνέχεια και ίσως χρειαστείς εφάπαξ χορήγηση. Και αν δεν βγάλεις τον αδένα, μπορεί να πάθεις και καρκίνο θηροειδούς. Αυτά δηλαδή εν ολίγης είναι κλιμουτερόλη, TAF4 και ΕΚΑ. Από θέμα συμπληρώματος τώρα είναι ό,τι θερμογεννητικό υπάρχει. Υπάρχουν μερικά συμπληρώματα τα οποία βοηθάνε στην λειτουργία του θηροειδούς, όπως είναι οι γκουκολιστερόνες και το κολόης φωσκόλη. Τώρα για την κλιμουτερόλη δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο. Μια εναλλακτική λύση είναι το σπρέι αερολίν, το οποίο το χρησιμοποιούν οι σάκονες για να έχεις πολύ καλύτερες ανάσες σε κλειστό χώρο. Αυτά δηλαδή είναι τα διηγετικά που χρησιμοποιούνται. Το ΕΚΑΣΤΑΚ έχει αποσυρθεί τόσο από τα φαρμακεία, η υδροχλωρική εφεδρίνη δηλαδή σε ταμπλέτα. Υπήρχε βέβαια μια μορφή γέλης για την μύτη, διότι η εφεδρίνη χρησιμοποιείται σε αλλεργική ρινίτιδα και σου σταματάει τη ρινική καταρροή, που λεγόταν Ειρηνολέξ. Αλλά επειδή αυτό έχει μέσα ευκάλυπτο και βαζελίνη και έπρεπε να γεμίσει τη μύτη σου, ήταν λίγο δύσκολο. Ο λόγος που αποσύρθηκε το... Διότι κάποιος έξυπνος στην Αμερική πήρε όλο το κουτί και πέθανε και από τότε απαγορεύτηκε. Δυστυχώς. Έγινε κακή χρήση του. Δηλαδή, τα μόνα συμπληρώματα που μπορούν να σκοτώσουν εν δυνάμει, εφόσον υπάρχει ένα υπόβαθρο, είναι τα διηγετικά. Και υπόβαθρο να μην έχεις, αν πας να τρέξεις σε 35 βαθμούς αφιερατωμένος και πάρεις 10 χάπια της συνιστόμενης δόσης, έτσι, λίγο θέλει να ζοριστείς και να πάθεις μια κολπική μαρμαργή, η οποία να μεταπέσει σε κοιλιακή και να μείνει στον τόπο. Εντάξει. Και επίσης μπορεί να έχεις ένα ανέβρισμα κληρονομής ή να έχεις γεννηθεί με αυτό για να μην το ξέρεις και να κάνεις μια πίεση 18 και να σπάσει. Γι' αυτό πρέπει να είσαι επιφυλακτικός και με τα νητρικά. Έτσι. Διότι αυτά δημιουργούν και πολυαιμάτωση αλλά και μεγάλη πίεση. Και πολλοί τα συνδυάζουν με εφεδρίνη και είναι μια ορολογία βόμβα μέσα τους. Η κλιμουτερόλη επίσης έχει κάνει υποκαλλιεμία μέσω της εφίδρωσης, σπασμούς
τρόμο χεριών, έτσι. Σε κάνει νευρικό, έχει στικ, αϊπνίες. Η θυροξίνη, το μεγάλο της ντεζαβαντάς είναι ότι κάνει μυϊκό καταβολισμό. Τη χρησιμοποιούν βέβαια όταν παίρνουν σωματοτροπίνη, αλλά η πολλή θυροξίνη σου τρώει τους μυς. Το τικ που είπες για τη γλυκοπτερόλη είναι μόνιμο ή είναι πάνω? Όχι, όχι. Όταν φύγει από το αίμα σου, είναι μυς μετά. Κοιμάσαι σαν πουλάκι. Μέχρι τι δόσεις μπορεί να παίξει κάποιον? Λοιπόν, η γλυκοπτερόλη μια... Δηλαδή το όριο για να μάθει κάποιος κάτι. Μια συντηρητική δόση ασφαλείας είναι μέχρι 40 μικρογραμμάρια. Μέχρι 60, δηλαδή δίνουν 6 χαπάκια. Σπασμένα σε δόσεις 2 πρωί, 2 μεσημέρι, 2 απόγευμα, όχι βράδυ για οργανικούς λόγους. Δεν θα συνιστούσα όμως να πάει αυτό 3 συν 3, δηλαδή τα 3 είναι πολλά και μπορούν να σου δημιουργήσουν έντονο πονοκέφαλο από την υπέρταση. Και σου είπα, δεν τα παίρνει συνέχεια, διότι πρέπει να μην αποφύγεις την εξοικείωση των υποδοχείων. Εάν το κάνεις αυτό, πρέπει να χορηγείς το σκεύασμα Ζαντιτέν, το οποίο έχει την ιδιότητα να ξεμπλοκάρει τους υποδοχείς. Αλλά όπως και να έχει, δεν πρέπει να βασίσεις σε βοηθήματα για να χάσεις το βάρος, το λίπος. Πρέπει να κάνεις χαμηλούς υδατάνθρακες, πρωινή αεροβική και βάρη. Και δεν πρέπει να χάσεις μυϊκό ιστό, διότι μόνο μέσω του μυϊκού ιστού και λίπος. Δηλαδή, μία ώρα να ανέβεις στο διάδρομο δεν θα έχει ωφέλη από το να κάνεις μισή ώρα διάδρομο και μισή ώρα βάρη. Οι μύες και είναι μακροπρόθεσμα λίπος και ενεργοποιούν το μεταβολικό ιστό, ενώ σε αντίθεση ο διάδρομος και οι θερμίδες μόνο την ώρα που είσαι εκεί. Και επίσης η αεροβική δεν αλλάζει το σχήμα σώματος, έτσι. Τα βάρη αλλάζουν το σχήμα σώματος, διευρύνουν τους ώμους, μικραίνει η μέση και αλλάζει και η δομή και το οπτικό αποτέλεσμα. Αν δεν κάνεις δίαιτα δηλαδή, όσα αντιγευτικά και να πάρεις δεν θα έχεις αποτέλεσμα. Ή τουλάχιστον δεν θα κόψεις τόσο όσο θέλεις. Έχει κανείς άλλος ερώτηση? Αν όχι, λοιπόν, να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή και την παρουσία σας. Και ευελπιστώ να τα πούμε μια άλλη φορά με την επανέκδοση του δεύτερου βιβλίου. Καλό καλοκαίρι και καλές προπονήσεις.